Όμως έτσι εγώ με την ψυχή. Γιατί πρέπει να βάλω πιο πολύ δύναμη. Όχι, δεν χρειάζεται να απαντήσει στο φύσιμα. Απλά να σφίξει περισσότερο τα χείλη. Χρειάζεται. Γιώργο, η Λίνα. Μα δεν είναι. Γιατί δεν το έπαιξα σωστά. Για να θα ακούσει τι παίζει. Γιατί, μήπως να παίζω σιγά για να μην μας ακούσουν. Έπαιξα σιγά. Γιατί δεν έπαιξα σωστά. Καλά το έπαιξες. Τότε. Θα ξεφτυλιστώ, όχι. Άκουστε και την άκουσε την τελευταία. Υπήρχε. Δεν θα γίνω ξεφτυλί για την πατήσω. Τι βιάζεις να το πάρεις τώρα. Αχ, το έτοιμο. Κάτω εξής. Κάνε το εξής. Ναι. Κανονικά όπως το φίλοι να κάνει. Αλλά με τα κατά. Σαν λες φου. Γαργαλάει. Γαργαλάει. Τη γλώσσα μου. Το ξυλάκι. Με γαργαλάει, δεν ξέρω, επειδή πάλετε. Με γαργαλάει. Ναι. Πάλετε αυτό γη. Χωρίς να... Ναι, χωρίς να κρατάς διάρκεια. Χωρίς να κρατάς διάρκεια. Του δεν ήταν όμως. Ήταν φου ή του. Ήταν πιο πολύ φου. Ξεκινάς με φου. Του είναι αυτό, ναι, αυτό είναι του. Ναι. Δεν μπορώ το του, με γαργαλάει. Μην βιάζεις όμως να αλλάξει νότα, έτσι, αυτό είναι. Με γαργαλάει στη γλώσσα, παιδιά, εδώ. Εντάξει. Μην κρατάς διάρκεια. Εσύ μια χαρά τα λες. Είναι όπως το ψάρεμα με το λεμονιτσάκι. Ναι, το σταφόρι. Αυτό ήταν όλο. Ναι, τώρα κάνουμε πιο πολύ ρυθμό. Σκορδάκι έχουμε κάπου. Όχι, δυστυχώς. Κάνουμε Ρυθμό μου, πες μου κάνεις τα. Κάνουμε ρυθμό. Αρχό. Γιατί τώρα δεν το έκανε σωστά, τι έκανε λάθος. Κάνουμε ρυθμό λίγο τώρα. Γιατί ρυθμό δεν είχε αυτό. Όχι, αλλά εντάξει. Κάνε αριθμό τύπου 1, 2, 3. Το ίδιο πράγμα κάνεις. Απλά το τύχησας πιο λίγο την νότα και την κάνεις με ένα αριθμό. Κάτω μετά τα 4 πρώτα. 1, 2, 3, 4. Α, το τελευταίο δεν στο έχω μάθει. Ας το τελευταίο.